Ημιτός. Το μεγαλοπρεπές βουνό στα ανατολικά της Αττικής. Κάθε μέρα ο ήλιος βγαίνει από την κορυφογραμμή του, φωτίζοντας την πρωτεύουσα. Η ψηλότερη κορυφή του είναι ο Εύζωνας, 1026 μέτρα και απέχει σε ευθεία γραμμή από την πλατεία Συντάγματος 7,5 χιλιόμετρα. Η ονομασία του είναι πανάρχια και έχει προέλευση πελασγική. Την κορυφή του τη χρησιμοποιούσαν σαν μετεωρολογικό βαρόμετρο από την αρχαιότητα. Ακόμα και παρατηρώντας την, προέβλεπαν τι καιρό θα κάνει. Ο ημιτός έχει κυρίαρχο το δασικό χαρακτήρα και είναι σημαντικός πνεύμονας της Αθήνας. Ασκεί ουσιαστικό ρόλο στην απορρίπανση της ατμόσφαιρας, στην αναστροφή των θερμοκρασιών και τη μείωση του νέφους. Το βουνό αυτό είναι μοναδικό σε χλωρίδα, με περισσότερα από 600 είδη φυτών, από τα οποία 40 είναι ενδυμικά. Από άποψη βλάστησης διακρίνεται το οικοσύστημα Χαλεπίου Πεύκης, το οικοσύστημα Τραχίας Πεύκης, το οικοσύστημα Αΐφυλων Πλατήφυλων, καθώς και χορτολιβαδικές εκτάσεις. Η περιοχή του ημιτού, λόγω της ποικιλομορφίας των οικοτόπων, παρουσιάζει ιδιαίτερο οικολογικό ενδιαφέρον από άποψη πανίδας. Έχουν καταγραφεί τουλάχιστον 100 είδη πτηνών, ενδυμικά ή αποδημητικά, και 7 είδη θηλαστικών, καθώς και ορισμένα ερπετά. Από γεωλογικής άποψης, πολλά και σημαντικά σπήλαια υπάρχουν στο βουνό, δίνοντάς μας πολλές πληροφορίες για τη δημιουργία και την εξέλιξή του. Από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα η ανθρώπινη παρουσία στο βουνό ήταν και παραμένει καθοριστική. Λατομεία, αρχαία και νεότερα, ναοί και μοναστήρια μας δείχνουν πολλά για την ιστορία του τόπου μας. Χιλιάδες κόσμου κατοικούν στις παρυφές του βουνού, όπου αναπτύσσονται 15 δήμοι. Οι επισκέψεις στο βουνό ποικίλουν. Αναψυχή, άθληση, αλλά και εξερεύνηση γνωστών και άγνωστων σημείων του ημιτού.